Άντε ρε. Κάτσε λίγο, μάνα. Κάτσε, όταν θα τα βγάλει, ρε. Θα βγάλει 56 κιλά. Πρώτη προσπάθεια, δεν ξέρω με όλα θα με βγάλει, μάνα. Κάτα ρε. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Ωραίος. Κολφό. Άιντε ρε Λέκο. Κέφι. Δυνατά ρε. Κέφι. Κάτα ρε. Πειράζει χοντρέ, δεν πειράζει. Δεν πειράζει χοντρέ. Δεν έχει ανάγκη. Δεν έχει ανάγκη. Άντε ρε. Δυνατά. Κάτα. Σου μαλάκα.